Αν έχετε κι εσείς νιώσει τους ώμους σας να έχουν κλείσει τελείως μπροστά από τη δουλειά και τον υπολογιστή και να σας πονάει όλη η πλάτη, πρέπει να σας πω τι βρήκα. Πήγα λοιπόν στο Mon Massage, το οποίο βρίσκεται Μοσχάτο και Αργυρούπολη, και πραγματικά σώθηκα. Αυτό που το κάνει εντελώς διαφορετικό είναι ότι ο άνθρωπος εκεί δεν ξέρει απλά ένα τυχαίο μασάζ. Έχει γνώση από ρεφλεξολογία, οπότε ξέρει ακριβώς τι να πιάσει, και το κορυφαίο είναι ο τρόπος που μου άνοιξε σιγά σιγά την πλάτη, γιατί είχα πρόβλημα. Ποια είναι η διαδικασία που χρησιμοποιεί ακριβώς? Δουλεύει τους σφιγμένους μυς ακριβώς εκεί που έχουν μαζευτεί και ανοίγει τους ώμους και τους βάζει στη σωστή θέση. Και το καλύτερο από όλα φυσικά, κάνει εκείνα τα ωραία κρακ που σε απελευθερώνουν τελείως. Νιώθεις αμέσως ότι ισιώνεις, φεύγει όλο το βάρος και αναπνέει το στήθος σου. Εάν λοιπόν εκτός από το να χαλαρώσετε